Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 23 Φεβρουαρίου του 2024. Μια μέρα πριν την ολοκλήρωση 2 ετών από την ημέρα που ο ρωσικός στρατός εισέβαλε στην Ουκρανία. Έχω ετοιμάσει για αύριο μια επαιτειακή αναφορά, έναν απολογισμό δηλαδή, θα τα δούμε αύριο. Να ξεκινήσουμε σήμερα με ένα σημαντικό θέμα. Πιστεύω ότι αυτά που γίνονται στις ΗΠΑ σημειώνονται πραγματικά πολύ σημαντικές αλλαγές. Με βάση αυτά που γνωρίζαμε, ο αμερικανικός λαός καταρχάς δεν συμμετέχει στις εκλογές, νομίζω κάτω από το 50% είναι η συμμετοχή του, και κυρίως αυτοί που συμμετέχουν την επόμενη των εκλογών σταματάνε. Δεν υπάρχει δηλαδή εκεί αντιπολίτευση. Ό,τι γίνεται φυσικά μέσα στις επιτροπές της Βουλής και των Αντιπροσώπων και της Γερουσίας, αλλά στην ουσία τα κόμματα δεν αντιπολιτεύονται με τον τρόπο που γνωρίζουμε εδώ στην Ελλάδα. Άρα μπορούμε να πούμε ότι οι πολίτες την επόμενη των εκλογών σταματούν την πολιτική και ασχολούνται με τα δικά τους. Αυτό συνέβαινε μέχρι την προ-Τραμπ εποχή. Τώρα βλέπουμε ότι στις ΗΠΑ υπάρχει μια κινηματικού χαρακτήρα συμμετοχή των πολιτών στα κοινά. Προσέξτε, δεν λέμε υπέρ κανενός, δεν λέμε αν αυτό είναι σωστό ή λάθος, προσπαθούμε να αποτυπώσουμε την πραγματικότητα. Και αυτό δημιουργεί μια σειρά από προβλήματα στο κατεστημένο ή στο βαθύ κράτος ή στις ελίτ της ΗΠΑ. Αυτό προσπαθεί ο Απόστολος Αποστολόπουλος να μας πει. Νομίζω ότι είναι σημαντική η τομή που κάνει στα πράγματα, για να δούμε και να το σχολιάσουμε περαιτέρω. Η συνέντευξη του Αμερικανού δημοσιογράφου Τάκερ Κάρλσον με τον Πούτιν είχε διαβαστεί ως προχτές από τουλάχιστον 280 εκατομμύρια αναγνώστες στον κόσμο. Εδώ ασχοληθήκαμε λίγο τυπικά στην Ελλάδα, γιατί δεν ήταν εγκεκριμένο από τις ελίτ, άρα γιατί να ασχοληθούμε. Προφανώς οι ομοφυλόφιλοι είναι πιο πιασάρικο θέμα. Ταχώνει και στην κυβέρνηση. Το κορυφαίο γεγονός όμως δεν είναι αυτή καθ' αυτή η συνέντευξη Κάρλσον, αλλά η κινητοποίηση των οπαδών του Τραμπ ως έμεση στήριξή της. Οι Αμερικανοί μέχρι τώρα ψήφισαν και μετά ιδιώτευαν, δεν ασχολιόντουσαν. Η διακυβέρνηση ήταν υπόθεση της διακομματικής ελίτ. Τώρα, με αφορμή τον Τραμπ, ανοίγει πιθανόν μακρύς δρόμος θεμελιακών αλλαγών και διχοτομήσεων με τη δημιουργία και συμμετοχή λαϊκού πολιτικού κινήματος, προσεγγίζοντας τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Εγώ πιστεύω δεν τα προσεγγίζει, έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Προσέξτε, δεν λέμε ότι είναι σωστό ή λάθος, αποτυπώνουμε την πραγματικότητα. Ευνοϊκή αντικειμενική συγκυρία είναι η οικονομική δυσπραγία, οι έκδηλες αδυναμίες των ΗΠΑ διεθνώς και συνεπώς ο διχασμός της κοινωνίας, των ελίτ και της λαϊκής βάσης. Η εισβολή του κόσμου στην πολιτική σκηνή είναι εξ αντικειμένου ένα ριζοσπαστικό δεδομένο για τις ΗΠΑ. Συνέπεια του διχασμού είναι οι κυβερνώσες ελίτ να κατηγορούν όχι μόνο τον Πούτιν, αλλά κάθε διαφορετική φωνή στην Ευρώπη, τώρα και στη ΣΥΠΑ, για φασισμό, αλλά η απήχηση είναι πρόσχερη και περιορισμένη. Δηλαδή αυτή η κατάσταση οδηγεί τις ελίτ, ενοχλούνται από την εμπλοκή του κόσμου και όποιος πλέον, ενώ δεν ήταν μαθεμένοι ως τώρα έτσι, ως τώρα ιδιώτευαν. Τώρα λοιπόν που οι άνθρωποι, οι πολίτες έχουν άποψη, όποιος τη λέει φασίστας. Τα ζούμε και εδώ αυτά. Σημειωτέων ότι είδα τις δημοσκοπήσεις που έγιναν για την Ουκρανία. Εδώ στην Ελλάδα δεν επικράτησε τέτοια τρομοκρατία στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όποιος τολμούσε να πει κάτι διαφορετικό από αυτά που ερχόντουσαν απ' έξω για τον πόλεμο στην Ουκρανία, τα παίρνει από τους Ρώσους, Ρωσόφιλος, Πουτινάκη και όλες αυτές τις ανοησίες. Όμως παρόλα αυτά, ο κόσμος στην Ελλάδα δεν άλλαξε μυαλά, δεν επηρεάστηκε. Μόνο το 2%, το χαμηλότερο σε όλη την Ευρώπη, πιστεύει στη νίκη της Ουκρανίας. Δεν είναι χαζός ο κόσμος, έτσι. Εν πάση περιπτώσει μπορεί να έχει και κάποιες
θα έλεγα προκαταλήψεις. Δεν λέω και αυτό αν είναι σωστό ή λάθος, δεν μπαίνουμε στην ουσία. Λέω ότι ο κόσμος παρότι την επικοινωνιακή τρομοκρατία 2% μόνο, το χαμηλότερο στην Ευρώπη, για λόγους ιστορικούς, πολιτισμικούς κτλ. Δεν το συζητάμε. Και στην Αμερική λοιπόν όσο και όσο έχει άλλη άποψη φασίστας. Πάμε να δούμε εδώ. Και εδώ τα ίδια κάνουν, μην νομίζετε. Ο δημοσιογράφος που πήρε τη συνέντευξη δήλωσε ότι εκτός από την επίσημη σε εισαγωγικά συνέντευξη είχε και άλλη συνομιλία με τον Πούτιν, μη δημοσιεύσιμη. Δήλωσε το αυτονόητο. Ο Κάλστον δεν πήγε στη Μόσχα ως απλός δημοσιογράφος να πάρει μια συνέντευξη, να κάνει μια επιτυχία. Πήγε ως πολιτικό πρόσωπο, ως ταχυδρόμος, με την κάλυψη κάθετα στήριξη ισχυρής μερίδας των ελίτ, όχι μόνο των υποστηρικτών του Τραμπ, αλλά και των κομματικών του αντιπάλων, δηλαδή του Biden, για να ιχνηλατηθεί μία άλλη αμερικανική πολιτική πέραν του σημερινού αδιεξόδου. Δεν ήταν τυχαία η αναφορά του Πούτιν ότι το περιβάλλον Κλίντον απέρριψε την ιδέα ένταξη της Ρωσίας στο ΝΑΤΟ. Το διέρευσε ο Πούτιν και είπε, ο Κλίντον λέει, εμείς κάναμε αίτηση να μπούμε στο ΝΑΤΟ και αυτοί μας απέρριψαν. Άρα πού φταίμε εμείς? Μία απόπειρα δηλαδή για ένα μεγάλο συμβιβασμό των δύο υπερδυνάμεων, ίσως εναντίον της τρίτης, της Κίνας. Μια τέτοια εξέλιξη θα οδηγούσε σε ριζική ανατροπή των συμμαχιών, των διεθνών ισορροπιών, της ίδιας της παγκοσμιοποίησης και θα έβαζε συνενετικά στο απόλυτο περιθώριο την Ευρώπη. Εξού η εχθρότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον Τραμπ. Η ήττα της Χίλαρη Κλίντον για την Προεδρία ήταν μήνυμα ότι η μερίδα πολέμου είχε ήδη χάσει έδαφος, αυτή δηλαδή που επιδίωκαν πόλεμο με τη Ρωσία. Και το μήνυμα Τραμπ στους Ευρωπαίους να πληρώσουν τη συνεισφορά τους στο ΝΑΤΟ είναι ότι και δεν θα επωφελούνται από το φθηνό ρωσικό πετρέλαιο και θα πληρώνουν ακριβά το αμερικανικό και θα μετατραπούν από δίθεν αφεντικά σε φανερούς γλύφτες της αμερικανικής μπότας. Η Γερμανία, πατημένη στο χώμα, ήταν και παραμένει το σύνθημα στην ιδρυτική διακήρυξη του ΝΑΤΟ. Τώρα ο κύκλος των φανατικών της ελίτ χάνει πόντους, δεν απέτρεψε την επίσκεψη Κάλστον στη Μόσχα, τον τρομοκράτησαν τον άνθρωπο, πρώτη φορά τον αποτρέψανε, αλλά δεν παραδίδεται η ελίτ του πολέμου στην Αμερική, λέει, με πρωταγωνιστές γνωστούς μας όπως η κυρία Νούλαντ, διάσημη για το Beep Europe, το θυμάστε έτσι? Το παιχνίδι έχει μόλις αρχίσει και στην Ελλάδα, στην Ευρώπη και στον κόσμο. Οι υποτακτικές κινήσεις της Αθήνας για τους ομοφυλόφιλους είναι υποσημείωση στη γενική ευρωπαϊκή πολιτική, ενδεικτική του μέλλοντος των υποδιέστερων στα προτεκτοράτα. Η Νέα Δημοκρατία και ο αρχηγός της έχουν συνταχθεί με την πιο σκληρή πλευρά από συμφέρον ή και αδυναμία να αντιταχθούν, παρά το ότι οι ΗΠΑ τρώνε πλέον και τους φίλους. Ήδη άρχισαν το ορντεύρ. Τα των ομοφυλοφίλων έχουν τραντάξει τη σταθερότητα των κυβερνώντων. Πέφτει η δημοτικότητα του Μητσοτάκη. Θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Εγώ δεν ξέρω, δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά. Η του Σαμαρά πιο φανερά, αλλά και του Βορύδη υποσκιάν, είναι σε βρασμό. Τα σιριζέικα καμώματα υπό την Κασελάκιο μαγική μπακέτα πείθουν για το άδοξο τέλος της παράστασης με ή χωρίς Τσίπρα. Άνοιξε χάσμα και οι κυβερνώσες ελίτ κινούνται στο χείλος τους, στο χείλος του χάσματος. Στην άκρη του βρίσκεται και ο κόσμος, οι Έλληνες, η ίδια η χώρα, στο χείλος του χάσματος, του γκρεμού. Καλά, πολλισμένοι λένε ότι ήδη είμαστε μέσα στο βάθος του γκρεμού, στον πάτο. Σε μια στιγμή όπου όλα κρέμονται από μία κλωστή, όλα είναι πιθανά. Μία κοινωνική έκρηξη ή το νερό σταυλάκι να καταλήξει σε λάσπη. Και μια που φτάσαμε εδώ, ακούστε, εδώ ασχέτως του ποια ήταν τα χαρακτηριστικά του, τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του πολιτικού συστήματος πριν από 10-15 χρόνια, πάντως υπήρχε ένα πολιτικό σύστημα δομημένο, αναποτελεσματικό, διεφθαρμένο, αλλά ήταν δομημένο, ήταν σταθερό, υπήρχαν μία παράταξη, ένα κόμμα που κυβερνούσε και ένα κόμμα στην αντιπολίτευση που την ανάσα του την ένιωθε. Τώρα έχουμε ένα κόμμα που κυβερνά,
αλλά στην ουσία με τον νόμο για τα ομόφυλα ζευγάρια έχει υποστεί ρηγματώσεις, δεν είναι συνεκτικό, το βλέπουμε και πιθανόν να το δούμε και στο μέλλον. Δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά, αλλά πιθανόν να το δούμε και στο μέλλον. Άρα ένα κόμμα που δεν έχει εθνικό όραμα, ένα συνεκτικό σύστημα άσκησης εξουσίας στο Μαξίμου. Αυτό όμως δεν είναι αρκετό αυτό. Και πιθανόν να το δούμε να είναι σε αδυναμία το επόμενο διάστημα. Πιθανόν. Από την άλλη πλευρά έχουμε ένα κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης με τα γνωστά αυτά που γίνονται, που στην ουσία δεν υφίσταται, διότι λέει ο λαός μας ανεμομαζώματα, διαολοσκορπίσματα. Δεν έχω τίποτα με κανένα κόμμα και με κανένα πρόσωπο, αλλά οι άνθρωποι αυτοί μέσα στην τρέλα των μνημονίων προσπάθησαν ή τέλος πάντων στο πρόσωπο του Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ είδαν κάτι, εγώ θυμάμαι που χόρευαν και τις δηλώσεις τους. Τα πίστευαν οι άνθρωποι. Κάπου όταν είσαι μέσα στην τρικυμία λες αρπάχτηκα σανίδα σωτηρίας. Και έτσι άνθρωποι από με διάφορες αφετηρίες ιδεολογικές, διάφορους προσανατολισμούς, διάφορα στα μυαλά τους, μαζεύτηκαν γύρω από το ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο δεν κατόρθωσε αυτούς τους ανθρώπους να τους εντάξει σε ένα ιδεολογικό πλαίσιο σαφές, να συμφωνήσουν όλοι, να αποκτήσει συνοχή αυτό το πράγμα για να μπορέσει να υπάρχει. Και γι' αυτό με τις ήττες είδαμε διαλυτικά φαινόμενα, ήρθε και ο Κασελάκης και τίναξε την μπάγκα στον αέρα. Προσέξτε, δεν είναι κομματικό το θέμα, δηλαδή κάποιοι μπορεί να χαίρονται. Μιλάμε τώρα για την κατάσταση του πολιτικού συστήματος στην Ελλάδα. Προσέξτε, δεν λέω ότι είναι καλό το σύστημα, μας γέμισε τόσα προβλήματα. Αλλά και χωρίς σύστημα, θα γεννηθεί κάτι καινούριο? Πάμε στο τρίτο κόμμα, που είναι δεύτερο, εννοώ το ΠΑΣΟΚ, το οποίο και αυτό, παρότι είναι συμπαθής φυσιογνωμία ο Ανδρουλάκης, παρότι έχει 2-3 άτομα δίπλα του, προσπαθούν να κάνουν κάτι καινούριο, να πετάξουν και τα βαρύδια του παρελθόντος, εννοώ και τις αμαρτίες του παρελθόντος, αλλά αυτό δεν πείθει τον κόσμο. Δεν είναι αυτή τη στιγμή μία κυβερνητική επιλογή για σε περίπτωση που γίνει κάτι. Έτσι. Ποιος θα κυβερνήσει αυτή τη χώρα? Ένα ΣΥΡΙΖΑ διαλυμένο, ένα ΠΑΣΟΚ που δεν εμπνέει και παραπίσω αν πάμε δεν μιλάμε για κυβερνητικές λύσεις. Αυτό είναι το πρόβλημα της χώρας. Η χώρα έχει πολιτικό πρόβλημα. Μην βλέπετε που χαίρονται οι κυβερνώντες. Δεν είναι χαρά αυτή. Δεν είναι χαρά αυτή. Στην πολιτική ποτέ δεν ξέρεις τι θα συμβεί αύριο. Αν συμβεί κάτι ή εάν από αυτά που έχουν συμβεί αποκαλυφθεί κάτι και πουν, ξέρω εγώ, στον Μητσοτάκη, τράβα σπίτι σου γιατί ΑΒΓ. Τι θα γίνει σε αυτή τη χώρα, ποιος, τι? Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, παρότι η εκπομπή μας δεν ασχολείται με τα εσωτερικά, προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε το πολιτικό ζήτημα από μια εθνική σκοπιά, ως ένα εθνικό πρόβλημα και μέχρι εκεί. Τώρα, να ξαναγυρίσουμε στο ταξίδι του Έλληνα Πρωθυπουργού στις Ινδίες. Ακούστε, μπορεί το ταξίδι αυτό να εξυπηρετεί και ευρύτερους γεωπολιτικούς σκοπούς και αναφέρομαι, ο Biden είχε πάει για τους G20 στο Νέο Δελχή και από εκεί είπε ο άξονας Ινδία, Αραβική Χερσόνησος, Ισραήλ, Ελλάδα, Ευρώπη. Άρα αυτός γίνεται γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, αυτή ήταν η ιδιοφυΐα του Κίσινγκερ, η πολιτική του Κίσινγκερ κατέστησε εξαρτημένη χώρα την Αμερική από την Κίνα. Και τώρα προσπαθούν να βγάλουν τη θηλιά από το λαιμό τους, είδαν την Ινδία ως μια βάση παραγωγική. Πολλές εταιρείες πολυεθνικές της Αμερικής που στήριζαν μεγάλο μέρος της παραγωγής τους στην Κίνα, το μετέφεραν ήδη στην Ινδία. Όμως αυτό είναι το ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, η Κίνα εδώ και χρόνια, νομίζω 10 χρόνια, έχει το σχέδιο αυτό για τον νέο δρόμο του μεταξιού, που σε αυτό έχει ξοδέψει δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια και θα ξοδέψει και άλλα. Γιατί? Για οδικούς άξονες, σιδηροδρομικούς άξονες, λιμάνια, έργα υποδομών. Και
ο στόχος της είναι να διευκολύνει την μεταφορά εμπορευμάτων μέσω μεταφορικών αξώνων. Είδατε τι πάθαμε στην Ερυθρά θάλασσα. Θέλει να έχει ασφαλέστερους δικούς της, εννοώ έχει πληρώσει για έργα υποδομών σε αυτά που είπαμε, άρα θα έχει σε ένα βαθμό και τον έλεγχό τους, ασφαλή μεταφορά στην Ευρώπη. Αυτό όμως είναι ένα πρόβλημα για την Αμερική και γι' αυτό επέλεξε τον δρόμο, είπαμε, Ινδία, Αραβική Χερσόνησος, Ισραήλ, Ελλάδα. Άρα ο Έλληνας πρωθυπουργός πιθανόν να πήγε εκεί, είπαμε μακάρι να δώσει ένα λιμάνι. Προσέξτε, δεν θέλουμε να ξεπουληθεί η χώρα μας, αλλά η Κόσκο συμβάλλει κατά 1,5% στο ΑΕΠ της χώρας. Θα μπορούσε, δεν έχουμε ξεπουλήσει τίποτα, κατά τον ίδιο τρόπο άλλο 1% να πάρουμε με τη συνεργασία με την Ινδία. Μα 1 και 1,5%, 2,5% είναι οι αιτήσιες ανάγκες ίσως σε τοκοχρεωλήσια. Έτσι. Ευχόμαστε λοιπόν, δεν μιλάμε για κανένα, δεν είναι προσωπικό το Μητσοτάκη αυτό, ευχόμαστε η επίσκεψη αυτή να πετύχει. Ταυτοχρόνως όμως είδαμε ότι υπάρχουν και 6 τομείς, σας τους αναφέρομαι, που συζητήθηκαν. Οι υποδομές, ήδη μια Ινδική εταιρεία κατασκευάζει το αεροδρόμιο, το διεθνές αεροδρόμιο, που πιθανόν και αυτό να φέρει πολλά χρήματα στην οικονομία της Κρήτης και της Ελλάδας, μια Ινδική εταιρεία. Υποδομές λοιπόν, άμυνα, τεράστιες δυνατότητες να συνεργαστούμε, να αναπτυχθεί επιτέλους η ελληνική αμυντική βιομηχανία, ναυτιλία, εμπορική ναυτιλία, τα δικά μας τα ναυπηγεία που πλέον παίρνουν ξανά ζωή, ο αγροτικός τομέας. Ήδη διαβάζω ότι το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής 40 ή 60.000 μόνο θα φέρει από διάφορες χώρες, μεταξύ αυτών και Ινδία, εργαζόμενους για την αγροτικό τομέα, για τον τουριστικό τομέα και για τις υψηλές τεχνολογίες, λογισμικό κτλ. Τουρισμός, είπαμε, θα δουλεύουν και να έρχονται Ινδοί. Ξέρετε, έρχονται αρκετοί Ινδοί εδώ, Ινδοί της Αμερικής εδώ, αλλά και της Ινδίας. Απίστευτες γνώσεις για την ελληνική ιστορία. Απίστευτες γνώσεις, έρχονται στο βιβλιοπωλείο εννοώ. Η ψηφιοποίηση, το είπαμε ότι η Ινδία έχει ίσως περισσότερους επιστήμονες στον κόσμο στην ψηφιοποίηση, και οι logistics, δηλαδή περιοχές όπου έχουμε αποθήκευση και διανομή. Επίσης ο Πρωθυπουργός πέρασε και από το Κατάρ, νομίζω σήμερα είναι εκεί, και με το Κατάρ, είναι από τις πλουσιότερες χώρες του κόσμου. Και κάτι που ίσως μας διαφεύγει, η Qatar Petroleum δραστηριοποιείται στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας, μαζί με τη Chevron, αν δεν κάνω λάθος, ή με την ExxonMobil ή με τη Chevron. Εντάξει, άρα έχουμε και εκεί κάποια συμφέροντα. Τώρα, αυτά είναι το πρώτο θέμα. Περάσουμε στο δεύτερο θέμα μας. Δεύτερο θέμα είναι οι σχέσεις της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακούστε, η Ελλάδα φέρεται, ξέρετε, από το 1981 μέχρι το 1995 όλες οι κυβερνήσεις έβαζαν βέτο στην Τουρκία. Θυμάστε το 4ο χρηματοδοτικό πρωτόκολλο, όσοι είστε στην ηλικία μου και λίγο μεγαλύτεροι. Το 4ο χρηματοδοτικό πρωτόκολλο αφορούσε την Τουρκία και ήταν, νομίζω, 400 εκατομμύρια EQ, ευρωπαϊκές νομισματικές μονάδες. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Πάντως βέτο από όλες τις κυβερνήσεις, δεξιές, αριστερές, κεντρώες, όλες βέτο. Για πρώτη φορά ήρθε το βέτο και όχι μόνο ήραμε το βέτο ως χώρα, αλλά είπαμε ναι και στη Συμφωνία Τελωνειακής Ένωσης, Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας, όταν και το ανταλλάξαμε με την υπόσχεση της Τουρκίας να μην εμποδίσει την ενταξιακή προοπτική της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν Σουτσιλέρ τότε πρωθυπουργός. Άρα τότε κάναμε μια μεγάλη υποχώρηση, δώσαμε δηλαδή στην Τουρκία, ανοίξαμε έστω χαραμάδα την πόρτα της Ευρώπης στην Τουρκία, άρχισαν να ρέουν και για να φτάσουμε στην ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Άρα η Τελωνειακή Ένωση έχει ωφελήσει την τουρκική οικονομία κατά πολλές δεκάδες, για να μην πω και εκατοντάδες σωρευτικά, εκατοντάδες δισεκατομμύρια ευρώ. Πολλά λεφτά. Η Τουρκία λοιπόν έχει στόχο τώρα την διεύρυνση της Τελωνειακής Ένωσης. Δύο στόχους έχει σχέση. Ξέρετε ότι δεν μπορεί να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δύο στόχους. Διεύρυνση της Τελωνειακής Ένωσης και στην ουσία κατάργηση της θεώρησης εισόδου. Να μπορούν οι Τούρκοι πολίτες να πηγαίνουν έρχονται στην Ευρώπη, να διαλύσουν την Ευρώπη στην ουσία. Θέλουν λοιπόν στην ουσία να αλώσουν την Ευρώπη με την άρση της βίζας. Και δυστυχώς, τουλάχιστον στα λόγια, ήμασταν εδώ με την προσέγγιση που κάναμε. Εμείς είπαμε θα σας βοηθήσαμε την επαναπροσέγγιση με την Ευρώπη, με την ερωτική προσέγγιση και τη διακήρυξη. Όμως το Reuters, αν δεν κάνω λάθος, έχει στα χέρια του, μισό λεπτό, όχι, η τουρκική Milliyet, η εφημερίδα Milliyet, πήρε ο Güldener Sonumut, δημοσιογράφος, πρακτοράντζα μάλλον, πήρε στα χέρια του ένα 14σέλιδο μανιφέστο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, το οποίο αναφέρεται στη στρατηγική επέκταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λέει το μανιφέστο ανάγκη επέκτασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα Βαλκάνια, Αλβανία δηλαδή, που μας αφορά, την Ουκρανία, τη Μολδαβία και τη Γεωργία, αλλά εφιστούν την προσοχή στην ανάγκη να τερματιστούν οι διαπραγματεύσεις με την Τουρκία για πλήρη ένταξη. Σύμφωνα με τον αρθογράφο, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, το οποίο μέχρι πρώτον στήριζε την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας, τώρα είναι ένα πλαίσιο συνθήκης φιλίας στις σχέσεις Ένωσης με την Άγκυρα. Υποβαθμίζει δηλαδή τις σχέσεις. Το μανιφέστο με τίτλο «Η Ευρώπη μας, ένα καλό και ασφαλές σπίτι για τους ανθρώπους» συντάχθηκε από το Θανάση Μπακόλα, πρώην προσωπάρχη του Μητσοτάκη και νυν Γενικό Γραμματέα του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, και από τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος Μάνφρετ Βέμπερ, Γερμανό χριστιανοκοινωνιστή, και σύμφωνα με την Milliyet, η οποία ο δημοσιογράφος επικαλείται πηγές προσκύμενες στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, τη θέση αυτή του μανιφέστο υποστήριξαν η Γερμανία, η Αυστρία, το Βέλγιο, η Βουλγαρία, η Γαλλία, η Ελλάδα, η Κύπρος, η Ιρλανδία, η Φινλανδία και το Λουξεμβούργο. Για να είμαστε δίκαιοι, ενώ στις μεταξύ μας συνομιλίες λέμε θα σας βοηθήσουμε, εδώ σύμφωνα με τη Milliyet πάντα η Ελλάδα και η Κύπρος είπαν όχι. Το προεκλογικό μανιφέστο, το οποίο υποστηρίζεται από την Ursula von der Leyen και από τον Μαργαρίτη Σχοινά, δεν είναι αντιτουρκικό, λένε οι παρατηρητές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, αλλά συντάχθηκε με αυτόν τον τρόπο και πήρε αυτή τη θέση γιατί περαιτέρω προσέγγιση με την Τουρκία ή απελευθέρωση της βίζας θα ενισχύσει τα ακροδεξιά κόμματα που απειλούν το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Δηλαδή τα μέλη του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, τα κόμματα που συμμετέχουν στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα στις χώρες της Ευρώπης. Αυτά λοιπόν για την Τουρκία. Σημαντικό θέμα είναι, πιστεύω. Τώρα έχουμε ένα άλλο εξαιρετική σημασία ζήτημα, όχι απαραίτητα αρνητικό, και θα σας εξηγήσω γιατί. Την προηγούμενη εβδομάδα ήταν ο Υπουργός Άμυνας της Σομαλίας στην Τουρκία. Να πούμε ότι τα τελευταία 10 χρόνια η Τουρκία έχει μια τεράστια στρατιωτική βάση στο Μογκαντίσου, έχει αναλάβει την εκπαίδευση του Σομαλικού στρατού, έχει μια τεράστια πρεσβεία, μας έστελνε κάποια στιγμή, έδιναν βίζες υποτίθεται για ιατρικούς λόγους σε Σομαλούς, ερχόντουσαν στην Κωνσταντινούπολη και μετά ερχόντουσαν εδώ, τους τσακίσαμε και δεν ξαναήρθαν, ενώ τους καταγγείλαμε στην Ευρώπη, το τουρκικό κράτος, και δεν ξαναήρθαν. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά και ενώ δεν θυμάμαι αν το είπα σε εκπομπή, πάντως είχα διαβάσει ότι η Τουρκία διεκδικεί να πάρει άδεια για έρευνες στην ΑΟΣ της Σομαλίας, μέχρι και η Σομαλία έχει ΑΟΣ, μόνο η Ελλάδα δεν έχει, για έρευνες πετρελαίου και φυσικού αερίου. Λέει έχουμε τα μηχανήματα, τα πλοία, αφήστε μας να πάμε. Τώρα λοιπόν ήρθε ο Υπουργός Άμυνας, υπέγραψε μια συμφωνία με βάση την οποία το τουρκικό πολεμικό ναυτικό αναλαμβάνει τον έλεγχο
των θαλασσίων ζωνών και των ακτών της Σομαλίας, δηλαδή στην ουσία γίνεται προτεκτοράτο της Τουρκίας η Σομαλία, μαζί με όλα τα άλλα, την οργάνωση του στρατού κτλ. Και η Τουρκία θα παίρνει το 30% των ενεργειακών πόρων της Σομαλίας. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Για να δούμε εδώ τι λέει. Θα σας πω ποια είναι πιθανόν η θετική πλευρά για μας. Ως αντάλλαγμα η Τουρκία θα δικαιούται το 30% των θαλάσσιων πόρων της Σομαλίας. Ένα σημαντικό θέμα. Αλλά γιατί πιστεύω ότι μπορεί αυτή η ιστορία? Καταρχάς ήταν σήμερα στην Τουρκία και ο Υπουργός Άμυνας του Τζιμπουτί και συναντήθηκε με τον ομόλογό του, τον Γκιουλέρ. Και είπαν ότι συζήτησαν θέματα συνεργασίας, αμυντικής συνεργασίας. Προσέξτε, αν δείτε το χάρτη, οι ακτές της Σομαλίας φτάνουν μέχρι το Τζιμπουτί και το Τζιμπουτί είναι ακριβώς εκεί στον κόλπο, στην πύλη των δακρύων, που μπαίνει εκεί που χτυπάνε οι Χούθι δηλαδή. Η Τουρκία θέλει να αποκτήσει λοιπόν, να βάλει πόδι στην περιοχή για να παίξει γεωπολιτικό ρόλο. Ποιο είναι το θέμα? Ότι είναι de facto διαμερισμένη η Σομαλία. Υπάρχει η Σομαλιλάνδη, η οποία έδωσε δουλεία, ας πούμε, δηλαδή έδωσε ενοικία σε μια ζώνη από το έδαφος της που θα την χρησιμοποιεί η Αιθιοπία για να έχει πρόσβαση στις ακτές της Σομαλιλάνδης και εκείθεν στον κόλπο του Άντεν. Γιατί όταν έγινε η Ερυθρέα, για έναν περίεργο λόγο απέκλεισαν την Αιθιοπία από τη θάλασσα. Μια χώρα 100 εκατομμυρίων. Άρα πιθανότατα αυτή η κίνηση της Σομαλιλάνδης να συμφωνήσει με την Αιθιοπία να λειτουργήσε ως επιταχυντής στην υπογραφή της συμφωνίας της Τουρκίας με την Σομαλία, για να έρθει η Σομαλία και να αποτρέψει την έξοδο της Αιθιοπίας στον κόλπο του Άντεν. Και η συνεργασία με τον Τζιμπουτί εκτιμώ ότι έχει ακριβώς την ίδια, για τον ίδιο λόγο έγινε. Πάμε λοιπόν να δούμε τι άλλο έχουμε για το θέμα. Τουρκικά μαχητικά θα μπορούν να κάνουν θερμή καταδίωξη στον βουλγαρικό εναέριο χώρο. Πηγές του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, καταρχάς να πω γιατί θεωρώ ότι πιθανόν να έχει και κάποια θετική πτυχή. Όσο η Τουρκία υπερεκτείνεται, δηλαδή αναγκαστεί να στείλει 3 φρεγάτες εκεί, να στείλει και τα γεωτρύπανά της, τόσο δεν θα ενοχλεί εμάς. Μπορεί κάποιος να πει ότι αυτό είναι κοντόφθαλμο. Κοντόφθαλμο, ξεκοντόφθαλμο, ας φύγει τώρα το πρόβλημα από εμάς και θα δούμε πώς θα την αντιμετωπίσουμε όταν συμμαζευτούμε εδώ πέρα και όταν βάλουμε τα μυαλά μας στο κεφάλι μας, γιατί αυτή τη στιγμή, όπως σας εξήγησα με το πολιτικό σύστημα όπως είναι εδώ πέρα, τα μυαλά δεν τα έχουμε στο κεφάλι. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι συμφωνία υπέγραψε με τη Βουλγαρία. Πηγές του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας ανέφεραν ότι η Τουρκία θα μπορεί να χρησιμοποιεί τον βουλγαρικό εναέριο χώρο σε περιπτώσεις θερμής καταδίωξης στο πλαίσιο του Μνημονίου Κατανόησης για την εναέρια αστυνόμευση διέλευση συνόρων Τουρκίας-Βουλγαρίας που υπέγραψαν οι Υπουργοί Άμυνας των δύο χωρών. Διευκρινήσεις για τη συμφωνία που υπέγραψαν ο Γιασάρ Γκιουλέρ, Τούρκος Υπουργός Άμυνας, και ο ομόλογός του, τον Ντόρ Ταγκάρεφ, δημοσιεύουν τα τουρκικά ΜΜΕ και επικαλούνται πηγές του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, και αυτά υπόθηκαν και κατά τη σημερινή τακτική εβδομαδιαία ενημέρωση των στρατιωτικών συντακτών από τον εκπρόσωπο του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, τον Αρχιπλήρχο Ζεκί Ακτούρκ. Σύμφωνα λοιπόν με την εν λόγω πηγή, οι συμφωνίες Border Crossing Air Policing επιτρέπουν στα αεροσκάφη εναέρειας επιτήρησης να συνεχίζουν τη θερμή καταδίωξη, διασχίζοντας τα σύνορα μιας άλλης χώρας προκειμένου να αποτρέψουν αεροπορικές απειλές. Οι συνορεύουσες χώρες του ΝΑΤΟ έχουν διμερίσει πολυεθνικές συμφωνίες μεταξύ τους, οι οποίες συνιστώνται επίσης από το ΝΑΤΟ. Με τη συμφωνία αυτή, η Τουρκία θα μπορεί να πετάξει το βουλγαρικό εναέριο χώρο για θερμή καταδίωξη όταν εκτελεί καθήκοντα εναέρειας αστυνόμευσης στα βουλγαρικά σύνορα. Αυτά. Κύριε Δένδια, όλα καλά εσείς? Όλα καλά εκεί στο Υπουργείο? Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το Ισραήλ. Διέρευσε στο Reuters, πήρε το έγγραφο, το οποίο είναι ένα έγγραφο πολιτικής του Υπουργείου του
Πρωθυπουργού και του Υπουργικού Συμβουλίου, με βάση το οποίο το κράτος του Ισραήλ σχεδιάζει να έχει τον έλεγχο της ασφάλειας στη Γάζα, αλλά να ελέγχει και τα σύνορα μεταξύ Γάζας και Αιγύπτου, το λεγόμενο διάδρομο της Φιλαδέλφειας, που μέχρι τώρα τον έλεγχε η Αίγυπτος και η Γάζα. Για να δούμε λοιπόν τα βασικά στοιχεία αυτού του σχεδίου. Σύμφωνα με το έγγραφο που παρουσιάστηκε χθες στα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, το Ισραήλ πρόκειται να διατηρήσει μεταπολεμικά τον έλεγχο των μηχανισμών ασφαλείας στη λωρίδα της Γάζας, αλλά και στη Δυτική Όχθη, ενώ εκείνο θέλει οι Ισραηλινές Ενόπλες Δυνάμεις να έχουν παρουσία παράλληλα και στα σύνορα Γάζας-Αιγύπτου, αυτό που σας είπα, σε συνεργασία με τις Αιγυπτιακές Αρχές και με τη ΣΥΠΑ. Όσο για την ανοικοδόμηση, αυτή θα γίνει όταν αποστρατικοποιηθεί, είναι προϋπόθεση. Άρα δεν πρόκειται να μπει τούβλο πάνω στο τούβλο αν δεν τελειώσει η Χαμάς. Σύμφωνα με το ίδιο σχέδιο που επικαλείται το Reuters, η Ισραηλινή ηγεσία απορρίπτει μονομερή αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους, το έχουμε πει αυτό, ενώ θέτει ως μεσοπρόθεσμους στόχους την αποστατικοποίηση και απορριζοσπαστικοποίηση της Γάζας, που για να κατοικηθεί εκ νέου και να ανοικοδομηθεί θα πρέπει προηγουμένως να έχει αποστατικοποιηθεί και μάλιστα πλήρως. Κάτι μας θυμίζει αυτό, μήπως σας θυμίζει κάτι από Ουκρανία? Τα ίδια περίπου. Μόνο που εκεί είναι ο κακός η Ρωσία, ενώ εδώ το Ισραήλ, επειδή είναι, τα πάμε, τα ίδια δεν γίνονται. Αυτά δεν τα λέμε για να τα λέμε, για να δούμε ότι στο διεθνές σύστημα δεν υπάρχει δίκαιο και άδικο, δεν υπάρχει καλό και κακό. Αναλόγως με τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων, κάποιος χαρακτηρίζεται κακός και κάποιος καλός. Αυτά. Όσο για την Ελλάδα, άγεται και φέρεται από τους μεγάλους. Αυτά. Γιατί ο Έλληνας Πρωθυπουργός 3 μήνες πριν εισβάλλει, 2 μήνες πριν εισβάλλει ο Πούτιν στην Ουκρανία, πήγε, συναντήθηκε στο Σότσι, αγκαλιές και φιλιά, και η Νέα Δημοκρατία είχε αδελφοποιηθεί με το κόμμα του Πούτιν. Απλά τα φερέφωνα εδώ και τα παπαγαλάκια, αυτά έκαναν ότι δεν τα θυμόντουσαν και όποιος το υπενθύμιζε αυτό, τον έκανα και μια επίθεση. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα αυτή η πλήρης εξάρτηση της Χαμάς, η Δύση θεωρεί ότι δεν είναι υλοποιήσιμη. Στο σχέδιο ο Νετανιάχου ζητά να διαλυθεί η υπηρεσία αρρωγής έργων του ΟΗΕ για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες στην Εγγύης Ανατολή, η UNRWA, η οποία ιδρύθηκε το 1949 με απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Σου λέει διαλύστε την. Οι Παλαιστίνοι το σχέδιο του Νετανιάχου το έχουν ως καταδικασμένο να αποτύχει. Ο Μαχμούτ Αμπάς, ο οποίος είναι και μετριοπαθής, είπε δεν πρόκειται όσο είναι κατεχόμενοι, εάν ο κόσμος πραγματικά ενδιαφέρεται να υπάρξει ασφάλεια και σταθερότητα στην περιοχή, πρέπει να δώσει ένα τέλος στην κατοχή της Παλαιστινιακής γης από το Ισραήλ και να αναγνωρίσει ένα ανεξάρτητο Παλαιστινιακό κράτος με πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ. Είπε στο Reuters ο εκπρόσωπος του Μαχμούτ Αμπάς. Πάντως για τη λύση των 2 κρατών που υποστηρίζουν Αμερική, Βρετανία κτλ. Το Ισραήλ λέει όχι. Τώρα είχαμε πάλι βομβαρδισμούς και μπήκαν στο νοσοκομείο Νάσερ στην πόλη Χαν Ιουνίς οι στρατιωτικές δυνάμεις του Ισραήλ και συνέλαβαν, λέει, αρκετά μέλη της Χαμάς. Επίσης είχαμε στο κεντρική Γάζα, στην πόλη Ντέιρ Αλ-Μπάλαχ, είχαμε 40 νεκρούς και 100 τραυματίες. Ο Φιλίπ Λαζαρινή, νούμερο 1 στην UNRWA που είπαμε, λέει ότι η οργάνωσή μας πλέον οδεύει σε διάλυση. Προς βαθιά λύπη μου πρέπει σήμερα να σας πληροφορήσω ότι η υπηρεσία έχει φτάσει σε σημείο διάλυσης μετά τις πρωτοπιές του Ισραήλ να σταματήσει η χρηματοδότηση. Η δυνατότητα της υπηρεσίας να φέρει σε πέρα στην εντολή που της δόθηκε με την απόφαση 302 της Γενικής Συνέλευσης πλέον απειλείται σοβαρά. Η UNRWA ιδρύθηκε δυνάμει της απόφασης 302 της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ το 1949. Εργάζονται 30.000 άτομοι κτλ.
Πάμε να δούμε τώρα. Ενώ έχουμε την διαρροή του σχεδίου για τη Γάζα, ενώ συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί στη Χαμάς, στην Ράφα, η Χαμάς λέει ότι εμείς είμαστε έτοιμοι για εκεχηρία, για συμφωνία. Είπαμε ότι ο Μπρετ Μαγκέρκ, ο υψηλόμορφος Αμερικανός διπλωμάτης, ήταν χθες στο Κάιρο, μετά πήγε στο Ισραήλ, πιθανόν τώρα είναι στο Παρίσι, εκεί μεταβαίνουν και Ισραηλοί και Αιγύπτιοι και Καταριανοί να συζητήσουν ξανά για τη συμφωνία. Για να δούμε εδώ. Η Χαμάς ολοκλήρωσε τις συνομιλίες κατάπαυσης του πυρός στο Κάιρο και τώρα περιμένει να δει τι θα φέρουν οι μεσολαβητές από τις συνομιλίες του Σαββατοκύριακο με το Ισραήλ, στο Παρίσι. Το Ισραήλ λέει ότι θα επιτεθεί στην πόλη αν δεν επιτευχθεί σύντομα συμφωνία, στη Ράφα δηλαδή. Η Ουάσιγκτον έχει καλέσει το Ισραήλ να μην το πράξει. Ο Ισμαήλ Χανίγια, ηγέτης της Χαμάς, συναντήθηκε με Αιγύπτιους και είπε ότι περιμένει από το Παρίσι τους διαμεσολαβητές. Επίσης έχουμε η Ράφα, είπαμε ότι είναι στο στόχαστρο της επίθεσης. Ισραηλινά αεροπλάνα και τάγκς βομβάρδισαν περιοχές σε όλη τη λωρίδα της Γάζας χθες, τη διάρκεια της νύχτας. 104 νεκροί άνθρωποι σκοτώθηκαν και 160 τραυματίστηκαν τις τελευταίες 24 ώρες, σύμφωνα με την αρχή του Υπουργείου Υγείας της Γάζας. Μεγάλο πρόβλημα πλέον, ο πόλεμος χτυπάει την πόρτα της Αιγύπτου. Σε περίπτωση που γίνει επιχείρηση στη Ράφα, είναι πιθανό να τεθούν σε κίνδυνο οι συμφωνίες ειρήνης Ισραήλ-Αιγύπτου του 1979. Στο Κάιρο εντείνεται η ανησυχία ότι πολλοί από τους περίπου 1,5 εκατομμύριο Παλαιστινίους που βρίσκονται στη Ράφα θα επιδιώξουν, αν σδριμωχτούν, δεν έχουν να πάνε πουθενά αλλού, να περάσουν στην Αίγυπτο, και τότε αν προσγειωθούν οι Ισραηλινές σφαίρες σε Αιγυπτιακό έδαφος, ακόμη και ακούσια, η συνθήκη ειρήνης μεταξύ των δύο κρατών που ισχύει από το 1979 θα δοκιμαστεί σοβαρά. Κάποιοι λένε ότι θα τελειώσει, δεν θα παγώσει, που αυτό είναι τεράστιο ζήτημα. Πριν 45 χρόνια υπογράφηκε αυτή η συμφωνία. Το 67 μπήκε το Σινάτ, το κατέλαβαν οι Ισραηλινές δυνάμεις και με τη συμφωνία αυτή το παρέδωσαν και πάλι στο Ισραήλ. Πρόκειται για μια ψυχρή ειρήνη που όμως όλα αυτά τα χρόνια είναι σε ισχύ. Από την πλευρά των Νετανιάχου λέει είναι αδύνατο να επιτευχθεί ο πολεμικός στόχος της εξάλληψης της Χαμάς τη στιγμή που 4 τάγματά της βρίσκονται στη Ράφα. Ο Γκουτέρες είπε ότι είναι καταστροφικές θα είναι οι συνέπειες μιας τέτοιας επίθεσης. Ο Μακρόν έκανε λόγο για μια καταστροφή νέων διαστάσεων. Ο Μπάιντεν είπε θέλω αξιόπιστο σχέδιο ότι θα προστατευτούν οι μάχοι άμα μπείτε στη Ράφα. Ενώ ο Νετανιάχου επανέλαβε προχθές, 17 Φεβρουαρίου, ότι το Ισραήλ δεν θα ενδώσει την πίεση από τη διεθνή κοινότητα. Όποιος θέλει να εμποδίσει την επιχείρησή μας στη Ράφα, μας λέει ουσιαστικά να χάσουμε τον πόλεμο. Εν τω μεταξύ γίνονται κάποια έργα στο Σινά, διαψεύδουν οι Αιγύπτιοι ότι ετοιμάζουν μία περιοχή που μπορεί να φιλοξενήσει 100.000 πρόσφυγες Παλαιστίνιους. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο άλλο μέτωπο. Συνεχίζονται οι αψημαχίες με τη Χεσμολάχ. Η μόνη που κρατάει τη φυσιογνωμία της μάχης που λέμε η Χεσμολάχ, γιατί οι άλλες δυνάμεις του άξονα στο Ιράκ και τη Συρία έχουν συγγύσει. Κάποια συμφωνία έγινε εκεί, Ουάσιγκτον Τεχεράνη. Μπορεί να μην έχουν σχέσεις, αλλά έδωσαν σκληρό μήνυμα, πίεσαν το Ιράκ, δεν ξέρω, πάντως δεν επιτίθενται πλέον, δεν βλέπουν επιθέσεις. 2 μέλη της Χεσμολάχ σκοτώθηκαν και άλλα 3 τραυματίστηκαν στη διάρκεια επίθεσης Ισραηλινού μη επανδρωμένου αεροσκάφους σε κτίριο της κοινότητας Καφ Ρουμάν στο νότιο τμήμα του Λιβάνου. Το Ισραηλινό μη επανδρωμένο αεροσκάφος εξαπέλυσε 2 πυράβλους σε κτίριο της κοινότητας Καφ Ρουμάν, βορειοανατολικά της πόλης Ναμπατίγια, περίπου 55 χιλιόμετρα νότια της Βηρητού, σύμφωνα με το γαλλικό πρακτορείο, το οποίο επικαλείται Λιβανέζο αξιωματούχο. Το κτίριο κατέρευσε από το πυραυλικό πλήγμα και οι διασώστες έσπευσαν να εντοπίσουν εγκλωβισμένους στα χαλάσματα. Αυτά αναφέρει το γερμανικό πρακτορείο. Νωρίτερα, μία γυναίκα και ένα παιδί σκοτώθηκαν σε Ισραηλινό πλήγμα στην κοινότητα Μαντζάλ Ζουν,
6 χιλιόμετρα από τα Ισραηλινά σύνορα. Υπόψη ότι από τις συγκρούσεις εκεί μεταξύ Χεσβολάχ και Ισραήλ έχουν σκοτωθεί 273 άτομα στο Λίβανο, από αυτά είναι δεκάδες στελέχη της Χεσβολάχ και 42 άμαχοι, ενώ στο Ισραήλ έχει ανακοινώσει το Ισραήλ από την πλευρά του το θάνατο 10 στρατιωτών και 6 αμάχων από τα περά της Χεσβολάχ. Έχουμε νέα ανακοίνωση της Χούθη στην Ιεμένη για τις διελεύσεις των πλοίων από την Ερυθρά Θάλασσα. Πλοία που ανήκουν εξ ολοκλήρου ή εν μέρη σε Ισραηλινά άτομα ή οντότητες και πλοία με Ισραηλινή σημαία απαγορεύεται να διέρχονται από την Ερυθρά Θάλασσα, τον κόλπο του Άντεν και την Αραβική Θάλασσα, σύμφωνα με νέες ανακοινώσεις της υπηρεσίας που ελέγχεται από τις αντάρτες Χούθη της Ιεμένης, τις οποίες είδε σήμερα το Reuters. Οι ανακοινώσεις που στάλθηκαν σε ναυτιλιακές ασφαλιστικές εταιρείες και εταιρείες από το Κέντρο Συντονισμού Ανθρωπιστικών Επιχειρήσεων των Χούθη ανέφεραν ότι η απαγόρευση ισχύει επίσης για πλοία που ανήκουν σε άτομα ή οντότητες των ΗΠΑ ή της Βρετανίας ή φέρουν αμερικανική ή βρετανική σημαία. Εκεί, όπως καλά, αυτά τώρα θέλουν ανάλυση, ελπίζω τα δικά μας επιτελεία να τα παρακολουθούν. Πρώτη φορά μία μη κρατική ένοπλη οργάνωση έχει προκαλέσει τόσο σημαντικές απώλειες σε οικονομικό επίπεδο, εννοώ στην εμπορική ναυτιλία, και σε στρατιωτικό. MQ-9 Reaper, υποβρύχιο μη επανδρωμένο των ΗΠΑ, και από 1,5 έως 4 δις το κόστος των επιχειρήσεων. Και ποιο είναι το κλειδί? Εκτός από τα οπλικά συστήματα που κατέχουν με την υποστήριξη του Ιράν, αυτό που θα δούμε, ένα από τα συμπεράσματα που θα εξάγουμε από τους πολέμους στην Ουκρανία, στο Ισραήλ, στη Γάζα και εδώ με τους Χούθη, είναι ότι η τεχνολογική υπεροχή εξουδετερώνεται σε ένα βαθμό από την οργάνωση του εδάφους, γραμμή Σουροβίκιν στην Ουκρανία, και από τις ΣΤΟΕΣ, που και αυτό είναι ενός είδους οργάνωση του εδάφους. Δηλαδή τα λαγούμια, οι σύραγγες είτε της Χαμάς είτε των Χούθη. Οι Χούθη έχουν και του Χεσβολάχ. Τα όπλα τους τα έχουν όλα προφυλαγμένα κάτω από το έδαφος, τα βγάζουν, χτυπάνε και μετά οι φορείς ξαναμπαίνουν μέσα. Όσα προλαβαίνουν τα βαράνε οι Αμερικανοί. Αλλά η υπερδύναμη δεν μπορεί να εξουδετερώσει τους Χούθη που είναι 15 χρόνια σε πόλεμο. Σε απόλυτη φτώχεια και εξαθλίωση ο λαός και με εμπάργκο, έτσι. Πάμε να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Εκεί γίνεται ένας μεγάλος χαμός. Όπως είναι γνωστό, ενώ ο εισαγγελέας απάλλαξε τον Biden, αλλά τον απάλλαξε μεν, αλλά σε επίσημο έγγραφο υπάρχει ότι είναι ένας συμπαθής γέρος με περιορισμένες διανοητικές ικανότητες, γράφει. Τον απάλλαξε από την κατοχή απορρίτων εγγράφων. Τώρα, αν δείτε, τώρα το είδα. Μιλάμε για πόσες, 20 κατηγορίες για αυτό το θέμα στον Τραμπ. Οι δικηγόροι του Τραμπ προσέφηγαν χθες Πέμπτη σε Ομοσπονδιακό Δικαστήριο αιτούμενο να απορρίψει τις κατηγορίες εναντίον του, σύμφωνα με τις οποίες διατηρούσε παρανόμως εμπιστευτικά έγγραφα μετά την αποχώρησή του από το Λευκό Οίκο, λέγοντας ότι χαίρει ποινικής ασυλίας, ότι αυτά τα έκανε ενώ ήταν πρόεδρος, που τότε επιτρεπόταν. Τώρα, αν έμειναν μετά, δεν μπορείς για μια ενέργεια που έκανε ενώ ήταν πρόεδρος μετά, έμειναν εκεί, λέει, δεν τα χρησιμοποιούσε. Ο υποψήφιος για το χρήσμα, λοιπόν, κατηγορείται ότι έθεσε σε κίνδυνο την ασφάλεια των ΗΠΑ, διατηρώντας απόρριτα έγγραφα μετά την αποχώρησή του από το Λευκό Οίκο στην κατοικία του στη Φλόριντα, αντί να τα παραδώσει στα εθνικά αρχεία ως όφιλε βάσει του νόμου. Στη συνέχεια φέρεται ότι ενήργησε ώστε να αποτύχουν οι προσπάθειες των ερευνητών να τα βρουν. Είπε, κρύψτε τα, όταν έμαθε ότι θα τον ψάξουν. Αυτός δηλώνει αθώος
για τις 40 κατηγορίες που συνιστούν το κατηγορητήριο. 40 κατηγορίες. Η προσφυγή των δικηγόρων του έκτασης 20 σελίδων λέει ότι αυτός απέσυρε, πήρε τα έγγραφα από το Λευκό Οίκο ενώ ήταν πρόεδρος και ως εκ τούτου επρόκειτο για επίσημη πράξη. Ο πρόεδρος Τραμπ έλαβε αυτή την απόφαση όταν ασκούσε ακόμα τα καθήκοντά του. Η φερόμενη απόφαση ήταν μια επίσημη πράξη και ως τέτοια υπόκειται στην προεδρική ασυλία, αναφέρεται στην προσφυγή. Στο στόχαστρο 4 ξεχωριστών ποινικών διώξεων είναι ο Τραμπ, όπως είπαμε. Το ίδιο επιχείρημα χρησιμοποίησε και εναντίον του κατηγορητήριου σε Ομοσπονδιακό Δικαστήριο για συνωμοσία κατά του Αμερικανικού κράτους, τότε για την εισβολή στο Καπιτόλιο. Στις αρχές του μήνα, ο Ομοσπονδιακό Εφετείο έκρινε ότι το αίτημά του για ασυλία δεν υποστηρίζεται από το Αμερικανικό Σύνταγμα. Ο Τραμπ προσέφυγε τότε στο Ανώτατο Δικαστήριο σε μια προσπάθεια να πετύχει αναστολή της εκτέλεσης της απόφασης αυτής. Το ζήτημα της ποινικής ασυλίας ενός πρώην Προέδρου των ΗΠΑ δεν έχει ποτέ κριθεί από τα Αμερικανικά δικαστήρια, διότι μέχρι την υπόθεση Τραμπ κανένας άλλος πρόεδρος δεν είχε ποτέ κατηγορηθεί για έγκλημα. Εδώ λοιπόν είπαμε εμείς δεν είμαστε συνήγοροι κανενός. Σας υπενθυμίζω τα δύο άρθρα, το χθεσινό, προχθεσινό που ήταν και το σημερινό του Απόστολου Αποστολόπουλου, που λέει ότι το κατεστημένο και το βαθύ Αμερικανικό κράτος προσπαθεί να εξουδετερώσει το πρόβλημα. Πρόβλημα δεν είναι για μας. Πρόβλημα για το βαθύ κράτος. Γιατί κάποιος έγραψε, λέει, γιατί βάζει τον τίτλο. Μα για το βαθύ κράτος πρόβλημα είναι ο Τραμπ. Προσπαθεί να το λύσει με διώξεις ή με τέτοιου είδους, με πρόστιμα 350 εκατομμυρίων πόσο και τέτοια πράγματα. Διαδηλωτές εισέβαλαν στο ξενοδοχείο που διέμενε ο Biden στο Σαν Φρανσίσκο και εκεί κατηγορούσαν συνενοχή στη γενοκτονία. Είδα τα σχετικά βίντεο, 30 διαδηλωτές. Biden δεν μπορείς να κρυφτείς. Σας κατηγορούμε για γενοκτονία. Φώναζαν ρυθμικά, όπως είδαμε το βίντεο και όπως αναφέρει η Daily Mail. Παράλληλα ξεδίπλωσαν πανό που έγραφε «Σταματήστε να χρηματοδοτείτε τη γενοκτονία. Τερματίστε κάθε αμερικανική βοήθεια στο Ισραήλ». Εκεί είναι για τριήμερη επίσκεψη στην Καλιφόρνια για να μαζέψει λεφτά, το λεγόμενο fundraising. Το ξενοδοχείο ήταν ανοιχτό για τους επισκέπτες που έμπαιναν στο λόμπι και τα καταστήματά του χωρίς έλεγχο. Ένα μεγάλο τμήμα του όμως ήταν αποκλεισμένο από την ασφάλεια του Biden. Τώρα να σας πω κάτι. Δεν λέμε τώρα κι εμείς ότι τα έχουμε όλα καλά, αλλά αν μπόρεσε να μπουν 30 άτομα και να κάνουν δεν θα μπορούσε να μπει και ένας άλλος και να κάνει κάτι άλλο. Εκεί τι κάνει η ασφάλεια του Πρόεδρου δηλαδή? Μιλάμε για τον Πρόεδρο των ΗΠΑ της Αμερικής, ο οποίος έχει και το κουμπί για, καθίστε, αυτό αφορά την ανθρωπότητα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Biden δέχθηκε τη γυναίκα και την κόρη του θανόντος ή δολοφονηθέντος Ναβάλνη. Και εκεί είπε ότι ήταν ένας θαραλέος άνδρας, ήταν ένας άνδρας με απίστευτο θάρρος. Είναι εκπληκτικό πως μιμούνται αυτό το θάρρος η γυναίκα και η κόρη του. Επένεσε δηλαδή τη γυναίκα και την κόρη, αλλά πάλι έκανε μια γκάφα. Δεν μαζεύεται αυτό το πράγμα μάλλον. Η χείρα του Ναβάλνη λέγεται Γιούλια. Τι είπα πριν από λίγο? Σύζυγο, χείρα έπρεπε να πω. Χείρα και κόρη, ναι. Και αντί για Γιούλια την είπε Γιολάντα. Γιολάντα τι έχουμε? Έχουμε Γιολάντα κάτι τέτοια μπισκότα εδώ? Μήπως τρώει τίποτα μπισκότα Γιολάντα και μπερδεύτηκε? Και αυτό τώρα τον περίλαβαν, ξέρετε, αυτοί που τον έχουν στο στόχαστρο και ο Biden σε 500 οντότητες νέες κυρώσεις, σκληρές κυρώσεις με αφορμή την εξαιτίας του θανάτου ή της δολοφονίας Ναβάλνη, ακόμα δεν ξέρουμε τι έγινε, και κυρώσεις βάζει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένας πληροφοριοδότης, το είπαμε και χθες, ο Σμιρνόφ, Αλεξάνδερ Σμιρνόφ, Αμερικανο-Ισραηλινός υπήκοος, πρώην πληροφοριοδότης του FBI, συνελήφθηκε πάλι επειδή έδινε κατασκευασμένες πληροφορίες στο FBI που αφορούσαν την υπόθεση της τοποθέτησης του γιου του Biden όταν ήταν αντιπρόεδρος των ΗΠΑ στην εταιρεία φυσικού αερίου της Ουκρανίας. Τώρα ήταν εκεί στο Διοικητικό Συμβούλιο, δεν θυμάμαι τι ακριβώς, και λέει πήραν από $5 εκατομμύρια οι δυο τους.
και αυτή η πληροφορία ήταν κατασκευασμένη και τον συνέλαβαν. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί ήταν σε εξέλιξη διαδικασία στη Βουλή των Αντιπροσώπων να ζητήσουν την παραπομπή του Biden για αυτό το ζήτημα. Και τον καθαρίζουν έτσι τώρα. Πιθανόν, έτσι δεν... Τώρα, καλά, ένα καταπληκτικό, εννοώ πολύ ενδιαφέρον άρθρο. Μπορείτε να το δείτε στο Infognomos πολιτικά στην ιστοσελίδα μας. Ο Τραμπ παίζει με τους χριστιανούς στην Αμερική, οι οποίοι χριστιανοί είναι το 1 τρίτο των ψηφοφόρων, οι Ευαγγελικοί. Είμαι πολύ περήφανος που είμαι χριστιανός, λέει ο Τραμπ, ενώ ήταν ιδιοκτήτης καζίνο, παντρεύτηκε 3 φορές, καταδικάστηκε στα αστικά δικαστήρια για σεξουαλική επίθεση. Παρόλα αυτά, οι Ευαγγελικοί χριστιανοί τον έχουν ως απροσδόκητο πρότυπο. Προσέξτε, λέει, μερικοί μάλιστα είναι πεπισμένοι ότι τον όρισε ο Θεός για να εμποδίσει την Αμερική να βυθιστεί στην αιώνια κόλαση. Πραγματικά έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Πραγματικά. Δηλαδή, ίσως από τα πιο ενδιαφέροντα κείμενα που διάβασα που αφορούν την προεκλογική εκστρατεία. Απευθυνόμενος χθες Πέμπτη σε ένα φόρουμ χριστιανικών ραδιοσταθμών στο Νάσβιλ, ο Τραμπ προσπάθησε να κολακέψει τους χριστιανούς που αποτελούν το 1/4 του εκλογικού σώματος στην Αμερική. Έρχομαι ενώπιον σας σαν φίλος, σύμμαχος και χριστιανός για να σας ζητήσω τη βοήθειά σας, την υποστήριξή σας και τις προσευχές σας για αυτή τη χώρα. Προσέξτε. Και είπε ότι οι φετινές εκλογές είναι τόσο σημαντικές όσο η μέρα που αποβιβαστήκαμε στη Νορμανδία ή όπως η μάχη των Αρδενών. Και χρειάζεται η επέμβαση του Θεού για να σωθεί η χώρα. Στη διάρκεια της πρώτης θητείας μου έδωσα μάχη για τους χριστιανούς περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο πρόεδρο προηγουμένως. Και θα πολεμήσω ακόμα περισσότερο για τους χριστιανούς τώρα που θα ξαναγίνω πρόεδρος. Προσέξτε εδώ τώρα λόγια. Σήμερα βρισκόμαστε σε έναν άλλον αγώνα για την επιβίωση του έθνους μας. Αυτή τη φορά η μεγαλύτερη απειλή δεν έρχεται απ' έξω, αλλά έρχεται από μέσα. Και οι ριζοσπαστικοί, οι χριστιανοί δεν έχουν την πολυτέλεια να μείνουν στο περιθώριο αυτής της μάχης εναντίον της αριστεράς. Η ριζοσπαστική αριστερά έρχεται εναντίον όλων μας επειδή ξέρουν πως δεν είμαστε πιστοί σε αυτούς. Η πίστη μας είναι στη χώρα μας και η πίστη μας είναι στο δημιουργό μας, στο Θεό. Η αριστερά προσπαθεί να ντροπιάσει τους χριστιανούς, προσπαθεί να μας ντροπιάσει. Εμάς. Είμαι υπερήφανος που είμαι χριστιανός. Και άλλα, διαβάστε το, είναι τρομερό το άρθρο. Να περάσουμε στο τελευταίο θέμα γιατί πάμε και προς το τέλος της εκπομπής. Ο Λεκορνί είναι ο Γάλλος Υπουργός Άμυνας. Κατηγόρησε τη Ρωσία, σαν τον Biden και εγώ, αντί για Γιούλα Ιολάντα. Λοιπόν, τι να κάνουμε. Τα χρόνια έρχονται, περνάνε από μπροστά μας έτσι. Λοιπόν, ο Λεκορνί κατηγόρησε τη Ρωσία ότι απείλησε με κατάρριψη ένα αεροσκάφος έγκαιρης προειδοποίησης που έκανε περιπολία στον Εύξηνο Πόντο. Και λέει δέχθηκε απειλές μέσω του ασυρμάτου. Λέει, εξήγησε ότι ένα ρωσικό σύστημα εναέριου ελέγχου απείλησε να καταρρίψει γαλλικά αεροπλάνα στον Εύξηνο Πόντο που περιπολούσαν σε μια διεθνώς ελεύθερη ζώνη. Το τελευταίο περιστατικό έγινε τον Νοέμβρη, τον περασμένο. Αφορούσε αεροπλάνο τύπου EWOX. Η δε ραδιοφωνική ανταλλαγή με τον Γάλλο πιλότο ήταν ιδιαίτερα επιθετική. Ήταν η πρώτη φορά μέσω του ασυρμάτου που σημειώθηκε ένας τέτοιος εκφοβισμός στην περιοχή του Ευξήνου Πόντου, είπε, παρότι στο παρελθόν και σε άλλες περιοχές υπήρξαν και άλλες απειλές. Αυτά λοιπόν για τους Γάλλους, σημαντικό θέμα. Η Φόντερ Λάιν πηγαίνει, πού είμαστε, είναι σήμερα στο Κίεβο για την επέτειο για της εισβολής στην Ουκρανία από την Ρωσία. Τα προηγούμενα 2 χρόνια ήρθαμε στο Κίεβο για να φέρουμε την ευρωπαϊκή στήριξη για την αλληλεγγύη μας. Αλλά δεν φέραμε μαζί μας το πνεύμα της Ευρώπης γιατί είναι ήδη εδώ. Η Ευρώπη ζει μέσω της γενναίας μάχης για την ελευθερία. Δόξα στην Ουκρανία, είπε η οποία επισκέφτηκε για 7η φορά το Κίεβο. 13ο πακέτο κυρώσεων είπαμε. Ο Μπορέλ επίσης παρότρινε τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να κάνουν περισσότερα και να δώσουν περισσότερα πυρομαχικά
Οι Ουκρανοί στρατιώτες είναι αποφασισμένοι να πολεμήσουν, αλλά έχουν ανάγκη πυρομαχικά, επιγόντως και σε τεράστιες ποσότητες. Οι καθυστερήσεις στις παραδόσεις πυρομαχικών έχουν κόστος και σε ανθρώπινες ζωές και εξασθενίζουν τις αμυντικές δυνατότητες της Ουκρανίας. Και ενώ τα λένε αυτά, το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας λέει ότι τα ρωσικά στρατεύματα προελάβουν από την Αυντέευκα και προς Δυσμάς σε 6 οικισμούς γύρω από την περιοχή, λέει, έχουν καταλάβει. Είπε επίσης ότι οι ρωσικές δυνάμεις κατέστρεψαν έναν αριθμό όπλων που παρέλαβε η Ουκρανία από τη Δύση την περασμένη εβδομάδα, περιλαμβανομένων 7 βρετανικών πυράβλων Cruise Storm Shadow, ενός κατευθυνωμένου αμερικανικού αντιαεροπορικού πυράβλου Patriot και οχήματος εκτόξευσης και 42 πυράβλους HIMARS που εκτοξεύτηκαν από συστήματα πολλαπλής εκτόξευσης. Σήμερα, 23 Φεβρουαρίου, είναι για τη Ρωσία η ημέρα των ενόπλων δυνάμεων. Η Ρωσία τιμά κάθε χρόνο την ημέρα των υπερασπιστών της πατρίδας στις 23 Φεβρουαρίου και αυτός ο εορτασμός συμπίπτει και με την κατάληψη της Αυντέευκα και με την επέτειο της εισβολής αύριο. Δημοσίευσε ένα βίντεο η Ρωσική Προεδρία, ο Πούτιν απέτησε φόρο τιμή σε όσους συμμετέχουν στην ειδική επιχείρηση, στην Ουκρανία έτσι την ονομάζουν, οι οποίες σύμφωνα με τον ίδιο μάχονται για την αλήθεια και τη δικαιοσύνη υπερασπιζόμενη τη Ρωσία. Είστε αυθεντικοί ήρωες του λαού, είπε ο Πούτιν. Είπε για τα επιτεύγματα της αμυντικής βιομηχανίας της Ρωσίας, θα δούμε και παρακάτω. Είπε ότι το 95% των στρατηγικών πυρηνικών δυνάμεων της Ρωσίας έχει εξυγχρονιστεί και η πολεμική αεροπορία μόλις παρέλαβε 4 νέα υπερηχητικά βομβαρδιστικά, τα Tupolev 160M, με τα οποία χθες έκανε μία πτήση. Μεγάλο μέρος από την ομιλία του την αφαίρεσε στα επιτεύγματα του στρατιωτικο-βιομηχανικού συμπλέγματος. Μίλησε για την πυρηνική τριάδα της Ρωσίας, δηλαδή στρατηγικές χερσαίες, θαλάσσιες και εναέρειες πυρηνικές δυνατότητες. Είπε ότι όλα τα έχουμε εντάξει. Το 95% οι στρατηγικές πυρηνικές δυνάμεις έχουν εξυγχρονιστεί στο ξηρά και τον αέρα. Στο ναυτικό, λέει, 100%. Αρχίσαμε, λέει, να παράγουμε τους πυράβλους Ζυρκών. Είπε για τα Tupolev 160M που μπορούν να εκτοξεύουν πυρηνικά και μίλησε και για άλλα οπλικά συστήματα τα οποία δεν είπε τι είναι. Πάντως να σημειώσουμε ότι ο Πούτιν υπενθύμησε στη Δύση τις πυρηνικές δυνατότητες της Ρωσίας. Το αεροπλάνο με το οποίο πέταξε χθες Πέμπτη είναι ικανό να μεταφέρει 12 πυράβλους Cruise ή 12 πυρηνικούς πυράβλους μικρού βεληνικούς και μπορεί να πετάξει 12.000 χιλιόμετρα, 7.500 μίλια χωρίς ανεφοδιασμό. Ο Πούτιν χαρακτήρισε νέο και αξιόπιστο το εξυγχρονισμένο Tupolev μετά από μια 30 λεπτή δοκιμαστική πτήση. Τώρα, ο Ζελένσκι άρχισε πάλι να ασκεί στο μέτρο του δυνατού πιέσεις στην Αμερικανική Βουλή να ξεμπλοκάρουν τα 60 δισεκατομμύρια δολάρια. Θα επιζήσουμε στην Ουκρανία χωρίς την υποστήριξη του Κογκρέσου? Ασφαλώς, αλλά όχι όλοι, είπε ο Ζελένσκι, αναφερόμενος ειδικά στις απώλειες μεταξύ των αμάχων. Και ζήτησε από τους Ρεπουμπλικάνους να άρουν τις επιφυλάξεις τους και να... Ο Λαυρόφ συναντήθηκε με τον Βραζιλιάνο πρόεδρο Ντασίλβα, ο οποίος, η Βραζίλια είναι μια πολύ μεγάλη χώρα, τις μεγαλύτερες του κόσμου, σημαντική δύναμη, έχει μια συμπαθητική στάση απέναντι στην Ρωσία, φιλοξενεί τους G20 και ο Λαυρόφ στη συνάντησή του είπε προσπάθησαν να ουκρανοποιήσουν τους G20, κάτι που δεν πέτυχε, λέει. 6 μέρες μετά το θάνατο του πρώην ηγέτη δεν ήταν ηγέτης της ρωσικής αντιπολίτευσης, γιατί δεύτερο κόμμα είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ρωσίας, ενός αντιφρονούντα, να λέγαμε καλύτερα. 6 μέρες μετά το θάνατό του, λοιπόν, του Αλεξέη Ναβάλνη, στη φυλακή όπου κρατούνταν στην περιοχή Ουράλ, η μητέρα του Λουντμίλα επιβεβαίωσε ότι οι αρχές της Ρωσίας της έδειξαν τη σωρό του.
Μάλιστα, σε βίντεο που αναδύθηκε στο YouTube, είπε ότι οι αξιωματούχοι την πίεζαν σχετικά με τον χρόνο και τον τόπο της κηδείας του γιού της και ότι απαιτούσαν να γίνει μυστική ταφή χωρίς τελετή ή κηδεία. Σύμφωνα με την ίδια, οι αξιωματούχοι την απείλησαν και της είπαν ότι αν δεν συμφωνούσε σε αυτό, θα έκαναν κάτι με το σώμα του. Ενώ δήλωσε ότι ένας ερευνητής που της μίλησε την απείλησε λέγοντάς την ότι ο χρόνος δεν είναι υπέρ σας, τα πτώματα σαπίζουν. Τώρα εντάξει, τους νεκρούς πρέπει να τους σεβόμαστε, αυτό μας έχουν διδάξει οι Έλληνες από την κλασική περίοδο. Ο Πασινάν κατηγόρησε το Αζερμπαϊτζάν ότι ετοιμάζεται να επιτεθεί στην Αρμενία. Οι Τουρκοαζέροι είπαμε ότι έχουν βάλει στο μάτι το Σουνίκ για να περάσει από εκεί ο διάδρομος που θα ενώνει το Αζερμπαϊτζάν με το Ναχιτσεβάν και με την Τουρκία. Αυτά είπαμε για τον Ναβάλνη. Οι μυστικές υπηρεσίες της Ισπανίας δήλωσαν ότι οι ρωσικές υπηρεσίες σκότωσαν τον Ρώσο πιλότο ο οποίος είχε αυτομολύσει στην Ουκρανία. Αυτός, να θυμίσουμε ότι πέρυσι ένα αεροσκάφος, ένα ελικόπτερο πολεμικό Mi-8, αφού δολοφόνησε τον άλλο χειριστή και τον μηχανικό, το πήρε και προσγειώθηκε στην Ουκρανία, του δώσαν ουκρανική ταυτότητα, ουκρανικό διαβατήριο, λεφτά και τον έστειλαν στο Αλικάντε της Ισπανίας. Αυτός όμως τι έκανε? Αφού εγκαταστάθηκε, πήρε τηλέφωνο τη φίλη του στη Ρωσία, τις οποίες το τηλέφωνο το παρακολουθούσαν οι μυστικές υπηρεσίες και της είπε έλα. Αντί να έρθει η φίλη του όμως ήρθαν οι άλλοι και οι Ισπανοί, και ξέρετε τι έκαναν? Τον δολοφόνησαν με ρωσικής κατασκευής σφαίρες για να αφήσουν και ταυτότητα. Και τώρα λένε οι Ισπανοί, επιβεβαιώνουν αυτό που ξέραμε ήδη από χθες και το είπαμε. Απλά να το αναφέρω επιγραμματικά, η Βουλγαρία και η Γαλλία έκαναν δήλωση προθέσεων για συνεργασία στον τομέα της πυρηνικής ενέργειας για μη στρατιωτικούς σκοπούς. Αυτά υπέγραψαν ο Βούλγαρος Υπουργός Ενέργειας Ρούμεν Ράντεφ και ο Γάλλος Υπουργός Οικονομίας, Οικονομικών και Βιομηχανικής Ψηφιακής Κυριαρχίας Μπρουνό Λεμέρ. Η Ελλάδα αγρόν αγοράζει. Η Τουρκία γίνεται πυρηνική δύναμη, έστω για ειρηνικούς σκοπούς προς το παρόν. Η Βουλγαρία είναι εδώ και καιρό. Εμείς γιατί δεν κάναμε στο τρίγωνο του Εύρου ένα πυρηνικό σταθμό? Δίπλα είναι ο Βουλγάρικος. Τι το παίζουμε? Το παίζουμε οι οικολόγοι? Όταν οι άλλοι αναπτύσσονται, εμείς τι το παίζουμε? Τέλος, η Ουγγαρία ανακοίνωσε ότι θα πάρει τα Γκρίπεν από τη Σουηδία και τη Δευτέρα εγκρίνει την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Τα Γκρίπεν είπαμε ότι είναι αεροσκάφος τρίτης-τέταρτης γενιάς, προς τέταρτης γενιάς. Έχει παρόμοια χαρακτηριστικά, το ραντάρ και τα βλήματά του έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά με το δικό μας τα γαλλικά, τα Ραφάλ. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο που θα κάνουμε τον απολογισμό, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.